μου, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε ακόμα μια Κυριακή για ένα ακόμα απολαυστικό παραδοσιακό ξύρισμα. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα δείξω μια μηχανή την οποία την είχα δείξει στα πρώτα μου βίντεο και μου κάνει εντύπωση πως ακόμα και σήμερα λαμβάνω διάφορα μηνύματα ή σχόλια στο συγκεκριμένο βίντεο πριν 4-4,5 χρόνια από όσο θυμάμαι. Μια μηχανή που έχει και αυτή την ιστορία της, βέβαια δεν αγαπήθηκε τόσο πολύ από τους ανθρώπους της τότε εποχής. Η αλήθεια είναι πως όσες φορές είχα ξυριστεί είχα πολύ καλή εμπειρία. Θα το δούμε και σήμερα μαζί και θα εξηγήσω και τους λόγους. Στο τέλος του ξυρίσματος After Shave Iris Mousse, θρυλικό άρωμα Iris Mousse, ένα πολύ αρενοπό φουζέ, πινέλο Peregrino από την PAA, κρέμα αγαπημένη True Fit and Heal No. 10, τη λατρεύω αυτή την κρέμα, μια έτσι πολύ μαλακή, οριακά σαν σαντιγί με άρωμα λεμονάκι, και η κυρία της απόψινής ημέρας είναι μια Gillette Techmatic. Εδώ είναι μισή μηχανή γιατί λείπει το ανταλλακτικό της, η κασέτα η λεγόμενη που πρέπει να τοποθετηθεί για να λειτουργήσει. Αυτά τα ανταλλακτικά είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Θα βρεθούν, και αν βρεθούν μπορεί να δείτε εξωφρενικές τιμές που μπορεί να μην αξίζει και τον κόπο. Τα κοινά ανταλλακτικά, οι κασέτες που κυκλοφορούσαν, είχαν 5 ρυθμίσεις, μάλλον όχι 5 ρυθμίσεις, 5 νούμερα. Αυτή η συγκεκριμένη έχει 10, είναι κάποιες που είχα βρει εγώ σε ενός κατάσταση, εννοείται, ήμουνα τυχερός. Είναι made in Germany συγκεκριμένες, ελπίζω να φαίνεται. Η τοποθέτησή της είναι πολύ εύκολη, κούμποσε, και η φιλοσοφία αυτής της μηχανής όταν δημιουργήθηκε, όταν κατασκευάστηκε, ήταν να μην έρχεσαι σε επαφή καθόλου με ελεπίδα, να τοποθετείς, να ξυρίζεσαι, από εδώ να αλλάζεις την ταινία που υπάρχει μέσα όταν θαμπώνει, έτσι γράφανε τουλάχιστον, ότι όταν θάμπωνε ήταν έτοιμη για αλλαγή. Αυτός είναι ο μοχλός, φαίνεται και το βελάκι, και η μηχανή είναι και ρυθμιζόμενη. Βέβαια οι αποκλίσεις είναι πολύ μικρές. Παρ' όλα αυτά εγώ θα την βάλω στο C, που είναι το μεγαλύτερο στη συγκεκριμένη. Έκανε την εμφάνισή της στην δεκαετία του 60 με σκοπό να κατακτήσει τον κόσμο, και βοηθούμενοι από την διαφήμιση της NASA περιμέναν πολύ καλά αποτελέσματα, γιατί ήταν η επίσημη ξυριστική μηχανή όλων των αποστολών της NASA με τα Apollo 11, 12 και 13. Λοιπόν, ας περάσω όμως στο κυρίως μενού, γιατί καθυστερώ. Βρέχω το πρόσωπό μου. Θα πάρω από εδώ μέσα λίγο κρέμα με ελαφρώς βρεγμένο πινέλο. Πάρα πολύ ωραίο άρωμα, αλλά πάρα πολύ ωραίο. Στις επιχειρήσεις της NASA εξυπηρετούσε αυτή η μηχανή
γιατί δεν ήθελε βρέξιμο για να καθαριστεί. Τα γένια με τους αφρούς τα καθαρίζανε με ένα χαρτί, διότι δεν υπήρχε τρεχούμενο νερό, είναι κατανοητό. Βέβαια, ο κόσμος δεν ήταν πολύ ευχαριστημένος, γιατί υπήρχαν αρκετά παράπονα πως η μηχανή κάνει ένα τραχή ξύρισμα λόγω αυτής της ταινίας. Δεν ήταν η κοινή λεπίδα, τον ντε. Και έτσι περί του 70-72 η μηχανή έφτασε στη δύση της. Την βρέχω αυτή τη στιγμή και ξεκινάω. Έχει καλή επαφή με το δέρμα. Δεν είναι σε καμία περίπτωση το ξύρισμα που κάνεις με μία ντε. Ενδιαφέρον έχει και το τι κρέμες χρησιμοποιήθηκαν τότε. Σίγουρα Brussels. Η ιστορία λέει πως μια εταιρεία, η Palmariva, είχε δώσει γη και είδωρ για να ξυρίζονται με αυτήν οι αστροναύτες, με την οποία όμως είχαν πολλούς ερεθισμούς. Και δεν είχαν μείνει καθόλου, μα καθόλου ευχαριστημένοι. Άλλη ιστορία λέει πως στο Apollo 11 χρησιμοποιούσαν την Old Spice Brussels στο Apollo 12 την Gillette K34 επίσης Brussels και στο Apollo 13 την Mennen. Δεν ξέρω κατά πόσο ισχύουν 100%, πάντως αυτά έχουν γραφτεί, αυτά έχουν υποθεί. Τα γένια μου ήταν πολλά, το πρώτο χέρι είναι κακό. Δεν νιώθω όμως τραβήγματα από την λάμα αυτή και θα ξεπληθώ, κακό πρώτο χέρι πολύ, θα ξεπληθώ και θα κάνω ένα γύρισμα τη λάμα να δω μήπως υπάρχει διαφορά. Το γύρισμα γίνεται εδώ από το βελάκι, θα το γυρίσω και θα δείτε ότι θα αλλάξει νούμερο. Να το. Και για να δούμε τώρα που άλλαξε η όψη της λάμας, μήπως τα πάμε καλύτερα. Βέβαια, από όσο θυμάμαι παλιά είχα πολύ καλό αποτέλεσμα. Τώρα και τα γένια μου ήταν αρκετά. Αλλά είναι και αυτό μια απόδειξη γιατί ο κόσμος δεν την προτίμησε τότε.
λάμας. Εδώ πάει καλύτερα. Πιθανότατα προηγούμενη δεν ήταν χρησιμοποιημένη, σίγουρα δεν την έχω χρησιμοποιήσει. Να ήταν ελαττωματική η όψη. Βέβαια, ξαναλέω, η αίσθηση είναι μια πολύ ήπιας μηχανής. Όχι, τώρα το δεύτερο χέρι είναι αξιοπρεπέστατο. Πριν μπορεί να είχα πιο πολλά γένια από ό,τι ξεκίνησα. Άρα πέσαμε σε σκάρτη όψη. Το περίεργο είναι που δεν με τραβούσε στο δέρμα καθόλου. Πιστεύω τα κατάφερα. Λοιπόν, Truffit and Hill από το πινέλο. Ξεπλένω τα πάντα και έρχομαι ξανά. Αρισμούς για τελείωμα. Ανεπανάληπτο άρωμα. Καλή διάθεση, κάνει ένα καλό ξύρισμα και είχα καλή διάθεση. Μπορεί να απογοητευόμουν με την πρώτη δόση του ξύρισματος, με το πρώτο χέρι, αλλά πάντα πρέπει να δίνουμε μια δεύτερη ευκαιρία. Αφού γύρισα τη λάμα όλα πήγαν καλά. Αυτό μπορεί να συμβεί και σε ντε μηχανές, κάποια λεπίδα να είναι ελαττωματική. Με το που δείτε κάτι περίεργο, αλλάξτε την, δεν είναι ανάγκη να ταλαιπωρείτε το δέρμα. Το περίεργο είναι πως δεν με τράβηξε καθόλου και δεν με ερέθησε. Τι να πω. Λοιπόν, αερισμούς PAA Peregrino, Truffit and Hill No. 10, Gillette Techmatic. Μπορεί να μην έγραψε ιστορία σε μπάνια, έγραψε όμως ιστορία στην σελήνη, πολύ διαφημιζόμενη μηχανή τότε. Το ξύρισμά της είναι πάρα πολύ ήπιο, καμία σχέση με ντε μηχανή, όπως καταλάβατε και από το πρώτο χέρι. Βέβαια, ξαναλέω πως μάλλον η όψη της λάμας ήταν ίσως ελαττωματική. Στο δεύτερο χέρι που είχα και λιγότερα γένια πήγαν όλα καλά. Σώθηκε η παρτίδα, να το πούμε έτσι. Φίλοι μου, φτάσαμε στο τέλος και του σημερινού βίντεο. Θα τα πούμε την επόμενη Κυριακή. Να είστε όλοι καλά, για χαρά.